Να είμαι κι εγώ. Το καλοκαίρι όλοι έχουν έμπνευση και κάνουν βιντεάκια, κάνουν βιντεάκια. Εγώ ρε παιδιά, γιατί κολλάω? Παρόλο που συμβαίνουν πολλά, καθημερινά δηλαδή συμβαίνουν διάφορα, είναι τόσα πολλά τα άλλα πράγματα που έχεις να κάνεις το καλοκαίρι, που εάν δεν κάνεις βιντεάκι εκείνη τη στιγμή, με την έμπνευση που έχεις, πάει, χάθηκε, έφυγε. Έφυγε η έμπνευση γιατί πήγε αλλού. Και έχω και το μικρό ο οποίος με πιέζει. Δεν γίνεται, έχεις ξεπεράσει τους 1000 subscribers τώρα, δεν μπορείς να μην είσαι σταθερή στο πόσο συχνά κάνεις βίντεο. Βρε, αφού δεν έχω τίποτε να πω. Βρε, αφού μου φύγει αυτή τη στιγμή, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Να πεις οτιδήποτε μου λέει. Λέω και τι θέμα, τα ίδια και τα ίδια. Και μου λέει, η Βελγίδα και ο Τούρκος. Η Βελγίδα και ο Τούρκος. Η Βελγίδα είναι η μητέρα μου. Και ο Τούρκος λέμε τον πατέρα μου. Γιατί με το δεύτερο του γάμο ήτανε Τουρκάλα και πήγε και έμεινε στην Τουρκία ο πατέρας μου 20 χρόνια. Τώρα τι να σας πω για αυτούς τους δύο. Τι να σας πω. Σπάνια περίπτωση αυτή, έτσι. Ένας άντρας ο οποίος θα φύγει από την ναρκιστική γυναίκα του χωρίς να ξέρει ότι είναι ναρκισίστρια, βέβαια. Εκείνη την εποχή δεν ξέραμε. Νομίζουμε ότι ο άλλος είναι ιδιότροπος, είναι παράξενος. Και έχουμε έναν άνθρωπο δηλαδή ότι φεύγει από μια οικογένεια και φτιάχνει μια καινούρια οικογένεια από το μηδέν όλα. Και ξαφνικά βρίσκεται με τίποτε, αφού χωρίζει και τη δεύτερη γυναίκα και είναι του τύπου του ανθρώπου που θα πάρει μόνο το πακετάκι του, μερικά χρήματα δηλαδή, και θα αφήσει όλα τα άλλα στις γυναίκες του και τα παιδιά του. Τώρα η περίπτωση αυτή λοιπόν είναι σπάνια, να γυρίσει ο άντρας στην πρώτη του γυναίκα. Μπορεί από έρωτα, δεν λέω ότι δεν συμβαίνει, συμβαίνει. Εδώ πέρα όμως δεν υπάρχει έρωτας πια καθόλου. Η μητέρα μου είναι σε μια κατάσταση που δεν υποφέρεται από κανέναν, ούτε είναι ατραξιόν, δηλαδή δεν μπορεί να την ερωτευτεί κανένας τώρα, όπως είναι. Ο πατέρας μου γυρνάει στην ουσία είτε από ένοχες, γιατί αισθάνεται άσχημα που άφησε αυτό το φορτίο στα παιδιά του τόσα χρόνια και σου λέει τώρα στα τελευταία μου έτσι κι αλλιώς δεν έχω και τίποτε, δεν με κυνηγάει κανένας, μπορώ να συμβάλλω με αυτόν τον τρόπο. Ο οποίος τρόπος του είναι να είναι πίσω στο κτήμα και να περιποιείται το κτήμα όπως το περιποιότανε και να το έχει περιποιημένο δηλαδή το κτήμα όπως ήταν περιποιημένο όταν το είχε δικό του. Βέβαια το πακετάκι που τρώει στη μάπα είναι η μητέρα μου γιατί μένει στο ίδιο σπίτι. Έχουν ο καθένας το χώρο του, αλλά δεν πάβει να είναι στο ίδιο σπίτι. Συναντιούνται πολλές φορές την ημέρα, η οποία είναι πολύ κουραστική. Ο πατέρας μου είναι ένας θετικός άνθρωπος, αλλά έχει αυτή τη γυναίκα η οποία κρίνει, κριτικάρει τον καθένα, το κάθε τι ζωντανό ή μη, όλη μέρα. Άντε να την αντέξει κάποιος. Καμιά φορά τους βλέπω και τσακώνονται και τον βλέπω να προσπαθεί να της εξηγήσει όπως έκανα κι εγώ ή κάνω ακόμα καμιά φορά, από συνήθεια το κάνω όμως, αλλά όπως έκανα κάποτε, προσπαθώντας, ελπίζοντας ότι ο άλλος θα καταλάβει τη λογική τέλος πάντων, τη γενική λογική και θα ξεκολλήσει από εκεί που είναι κολλημένος. Δεν γίνεται όμως αυτό και τον βλέπω εγώ ότι προσπαθεί και προσπαθεί και του λέω πρέπει να καταλάβεις ένα πράγμα. Αυτοί οι άνθρωποι σε τραβάνε μέσα στις συζητήσεις τους, οι οποίες είναι σαν δίχτυα ιστού, σαν ιστός αράχνης. Μπλέκεσαι μέσα, το μυαλό σου φεύγει από εδώ, φεύγει από εκεί, μιλάς για πράγματα. Στην ουσία όμως μπορείς να μιλάς και ώρες ατελείωτες με αυτούς τους ανθρώπους και να μην έχεις βγάλει άκρη με τίποτε. Λοιπόν, το καταλαβαίνει μεν, αλλά σου λέει δεν γίνεται. Μπορεί και να θυμάται τη γυναίκα που είχε γνωρίσει κάποτε, δεν ξέρω, και να του είναι πιο έντονο το συνέστημα ότι η ελπίδα ότι δεν γίνεται. Υπάρχει ένας λογικός άνθρωπος εδώ μέσα, δεν γίνεται να τρελάθηκε τελείως. Προπάντων, όταν ξέρουμε ότι ο ναρκισιστής σου δίνουνε τη μία στιγμή λες, καλά δεν είστε καλά του αυτός ο άνθρωπος και την άλλη στιγμή λες, είναι πολύ πονηρός. Και έχει αυτό το μπέρδεμα όλη μέρα, δηλαδή σου λέει δεν γίνεται, καταλαβαίνει, αλλά κάνει τη χαζή, κάνει την αυτή και την τεστάρει τέλος πάντων και αυτός έχει μπει στο τρυπάκι που είχα μπει κι εγώ και την τεστάρει.
βλέπει ολοκάθαρα το μίσος που έχει αυτή η γυναίκα για μένα, έτσι, το μίσος που έχει μια οποιαδήποτε μάνα για το scapegoat, τέλος πάντων. Το οποίο δεν μπορεί να το χωνέψει αυτό καθόλου. Τις προάλλες που πήγα από εκεί πέρα τσακωνόντουσαν και είχε πάθει σοκ ο πατέρας μου. Τι έγινε πάλι, εγώ χαλαρή. Μου είπε ότι στενοχωριέται πάρα πολύ που η αδερφή σου και ο άντρας χωρίζουνε, αλλά άμα χωρίζεις εσύ με τον άντρα σου θα χαιρότανε. Και του λέω και, εγώ η κλασική συνηθισμένη σε όλα αυτά, και του λέω, έμαθες κάτι καινούριο. Λέω, μα αυτό είναι ολοφάνερο. Όταν είχα χωρίσει κάποτε με τον άντρα μου, σε κάποια φάση είχαμε πάρει διάσταση, τέλος πάντων, ήτανε τόσο χαρούμενη. Δηλαδή δεν την έχω ξαναδεί τόσο καλή μαζί μου και τόσο χαρούμενη. Και μάλιστα ήθελε να αναλάβει και τα δάνειά μας. Γιατί τι αλλαγώ, είναι δύσκολο να χωρίσει ένα ζευγάρι όταν έχουν παιδιά, μικρά παιδιά, όταν έχουν οικονομικά μαζί, είναι δεσμευμένοι, δηλαδή με ένα δάνειο, με κάτι, τέλος πάντων, να έχουν αγοράσει ένα σπίτι μαζί. Δεν είναι χωρίς έτσι. Και να μου λέει εκείνη, πόσο θέλει, πόσο είναι το δάνειο σου, θα το πληρώσω εγώ. Το πληρώσω εγώ, θα σου ξεχρεώσει αυτή. Και όλα αυτά. Τέλος πάντων, τέτοια σχόλια ήταν που και έδειχνε τη χαρά τη. Το ξεφορτωθούμε μια ώρα αρχίτερα. Πόσα, εδώ πες μου νούμερο, εγώ και εγώ θέλω να φύγει απλώς. Του λέω του πατέρα μου, εγώ τα ακούω χρόνια όλα αυτά, δεν με σοκάνουν. Λέω, τι στενοχωριέσαι κι εσύ τώρα. Ο πατέρας μου, αυτός έχει πάρει χαμπάρι σαν κύριο χαρακτηριστικό τώρα, την υποκρισία της. Εκεί που το ανέφερε μπροστά μου το τι είπε, ήθελε να δει και όλα στην αντίδρασή της. Εάν θα το ξαναπεί, εάν θα τολμήσει να το ξαναπεί. Και όντως μαζεύτηκε και ήταν κάπως σοκαρισμένοι, δηλαδή δεν το περιμένουν κιόλας ότι θα τους μαρτυρήσει, είναι απίστευτο. Και τη βλέπεις μαζεύεται λίγο και δεν το είπα έτσι, δεν το εννοούσα έτσι, το κλασικό δεν το εννοούσα έτσι. Και το μάζεψε, άλλαξε συζήτηση, δεν το συνέχισε δηλαδή. Και ο πατέρας μου να μου λέει, είδες πόσο υποκρίτρια είναι, λέει μπροστά, δεν λέει τίποτε, στους άλλους λέει. Όντως μπροστά δεν λέει τίποτε. Είναι κάθε 2 μέρες, 3 μέρες, επειδή ο πατέρας μου μπορεί να έχει αργήσει λίγο, έχουμε κάτσει έξω, πίνουμε ένα ποτάκι, ξέρω εγώ. Με παίρνει εμένα τηλέφωνο και μου λέει, πες στον πατέρα σου, δεν τον παίρνει, ενώ έχει το κινητό του, και αυτός το έχει συνέχεια μαζί του, γιατί δεν τον παίρνεις. Σε μένα το λέει. Πες στον πατέρα σου ότι αν θέλει να κοιμηθεί εκεί μπορεί. Σαν να σου λέει ότι αυτό που κάνεις, το κάνεις επειδή έχεις την άδειά μου. Γιατί αν δεν δώσεις την άδειά μου δεν θα το είχατε, ας πούμε. Πολύ συχνά κάνει παρατηρήσεις σε αυτό το στυλ, ας πούμε. Τον βλέπω που το ευχαριστιέται να είναι στον κήπο να κάνει κυπουρική. Γι' αυτό και δεν του λέω να μαζευτεί. Δηλαδή τι, εσύ μας κάνεις τη χάρη, τον αφήνεις εσύ να έχει δουλειές και να ασχολείται με τις δουλειές στον κήπο. Αν δεν τον άφηνες δηλαδή δεν. Κάτι τέτοια. Έχει πλάκα όταν λέει, πες στον πατέρα σου πως εάν προτιμάει να κοιμηθεί εκεί το βράδυ, να κάτσει εκεί. Να σου λέει μαζέψου τώρα, αλλιώς μην είναι εκεί πέρα. Κάτι τέτοια σποντούλες συνέχεια όμως είναι. Με παίρνει όμως εμένα τηλέφωνο, δεν του παίρνει τον ίδιο. Ό,τι έχει να πει είναι πίσω από την πλάτη του αλουνού. Ποτέ φάτσα κάρτα. Και νομίζω ότι γι' αυτό πίνει. Τώρα έρχεται σε συνδυασμό με αυτό που μου είχε πει μια φορά, ότι εγώ όταν πίνω δεν αφήνω κανένα να με κοροϊδέψει ή δεν μου τη φέρνει κανένας. Κάτι τέτοιο ήταν η έκφραση. Για να δικαιολογήσει το γιατί πίνει. Αισθανόταν δηλαδή, μου έδωσε να καταλάβω ότι αισθανόταν πιο δυνατή όταν έπινε, και έτσι μίλεγε ευθέως, δεν ήταν κότα. Λοιπόν, όταν η μάνα μου πίνει, εκεί στα λέει χύμα. Εκεί σε βρίζει, σε κατεβάζει, οτιδήποτε. Πίνει συνήθως όλη την ημέρα, αλλά υπάρχουν και στιγμές οι οποίες δεν είναι ακόμα φτιαγμένη από το ποτό, το πρωί που θα ξυπνήσει, ας πούμε, και δεν έχει πιει ακόμα.
τις ημέρες που ξεκινάει από τις 9, εντάξει, στις 12 είναι η κακία όλη μαζεμένη. Το θέμα είναι ότι παρατηρώ πως αυτοί οι ανθρώποι είναι τόσο υποκριτές. Γιατί φοβούνται. Και το ποτό τους αφήνει λίγο πιο ελεύθερους, έτσι, να εκφραστούν όπως θέλουν. Όπως σκέφτονται να εκφραστούν. Γι' αυτό και φαίνονται τόσο ψεύτικοι. Γι' αυτό και όλοι οι ανθρώποι που είναι εθισμένοι σε κάτι, έτσι, ο εθισμένος ο άνθρωπος έχει τα ίδια χαρακτηριστικά με έναν ναρκιστή. Ή μάλλον ότι ο εθισμένος ο άνθρωπος γίνεται ναρκιστής. Γιατί είναι ίδιο σκεπτικό, ίδιο τρόπος σκέψης, ίδιος τρόπος λειτουργίας. Όσοι έχετε ζήσει με αλκοολικό που κρύβει το ποτό του, που σου λέει ψέματα συνέχεια, που προσπαθεί να σε κάνει να φανείς ότι εσύ υπερβάλλεις, εσύ τα βλέπεις κάπως, δεν είναι έτσι, φαντάζεσαι. Είναι το ίδιο ακριβώς πράγμα. Το να ζεις με έναν ναρκιστή είναι σαν να ζεις με έναν αλκοολικό ή έναν οποιοδήποτε εθισμένο άνθρωπο που κρύβει τον εθισμό του, γιατί ακριβώς ο εθισμός του επηρεάζει όλους τους ανθρώπους γύρω του, αρνητικά. Ναρκιστής και αλκοολικός διπλούν το κακό, σας το λέω εγώ, διπλούν το κακό. Και έχουμε περάσει το καλοκαίρι με μια τέτοια ατμόσφαιρα. Η μάνα να δείχνει απίστευτη ζήλια προς την κόρη της, προς την κόρη της. Έτσι, ξαφνικά δεν με ήθελε ούτε στο σπίτι να μπαίνω να καθαρίζω, ούτε να της κάνω τη λάτζα, αλλά ήταν σαν να ήμουν υπηρέτριά της, δεν ήταν του στυλ «δε θέλω, με βγαίνει, δεν θέλω». Όχι, ήταν «μην ξαναπατήσεις στο σπίτι», λέει, «δεν χρειάζομαι να μου καθαρίζεις, έχω λεφτά εγώ να πληρώνω καθαρίστρια άμα θέλω». Είναι όσο δεν της έχει κάτσει ακόμα μια καλή ευκύλια που θα πρέπει να καθαρίσω, άρα θα πρέπει να είναι καλή μαζί μου και γλυκιά μαζί μου. Ή να πέσει, να χτυπήσει, που θα πρέπει πάλι εγώ να τρέχω είτε γιατρούς ή οτιδήποτε και έτσι και θα είναι καλή μαζί μου. Αλλά γενικά τώρα που είναι ο πατέρας μου εδώ πέρα, το μίσος είναι πολύ πιο έντονο. Γιατί τρώω τον μπαμπά από το χρόνο που θα μπορούσε να περάσει αυτή μαζί του. Δηλαδή ο πατέρας μου είναι στον κήπο όλη μέρα. Έρχεται το πρωί, κάθεται εκεί, φτιάνει τον καφέ του και μας περιμένει να ξυπνήσουμε κι εμείς και πάμε και κουβεντιάζουμε λίγο. Περνάμε χρόνο μαζί. Μιλάμε για διάφορα. Μπορεί και ανέκδοτα, μπορεί φυτά, μπορεί. Αλλά έχουμε κάποια ενδιαφέροντα. Με τη μητέρα μου μεταξύ, όποτε πάει εκεί πέρα, δεν έχουν να μιλήσουν για τίποτε. Η μητέρα μου είναι ένας άνθρωπος που δεν κάνει συζήτηση. Και είμαι σίγουρη ότι αν παρατηρήσουμε τον οποιονδήποτε ναρκιστή στα γεράματα, επειδή αρχίζουν και δεν κυκλοφορούν πολύ έξω, δεν βλέπουν πολύ κόσμο, δεν έχουν πολλά να πούνε. Και τους μένει πιο το βασικό του στοιχείο, το να κρίνουν και να κριτικάρουν τους άλλους, τα πάντα, τα πάντα. Δεν είναι, εκεί φαίνεται ότι δεν είναι ευχάριστοι οι άνθρωποι. Και έχω τον πατέρα μου τώρα να λέει, εγώ δεν θέλω να γεράσω έτσι, δεν με νοιάζει και αν ό,τι να είναι, λέει, άμα είναι να γεράσω έτσι, φεύγω. Λέω, δεν είσαι και σένα που θα σε βγάλω με το καροτσάκι, με την, πώς το λένε, ναι, το σειρώμενο καρότσι που λέμε, και θα σε βάλω κάτω από τα δέντρα και εσύ θα έχεις να χαζεύεις τα πουλάκια, τον ήχο, το έτσι, τα σκυλιά, τα γατιά, και θα παίρνεις χαρά, λέω. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι έτσι. Αυτοί οι άνθρωποι θα τους βγάλεις εκεί έξω και θα σου πούν, πολύ φασαρία το τζιτζίκι, πώς θα τα σκοτώσουμε. Αυτή η γάτα εδώ, πόσες έχουμε πολλές, 9, δεν θέλουμε να τις πάρουμε σε μια σακούλα, να τις πετάξουμε στη θάλασσα. Κάτι τέτοιο, ας πούμε. Αυτές είναι οι συζητήσεις με τη μάνα μου. Αυτό το πράγμα. Την είχε τσιμπήσει η μίγα τσιτσέ μια μέρα και είχε έρθει στον καράζ εκεί που σιδέρωνα. Θυμάστε, παλιές ιστορίες που σιδερώνω τα σεντόνια γιατί τα νοικιαζόμενα και έχω τη μάνα μου που έρχεται πάνω μου σαν τον εξορκιστή, ας πούμε, και κοιτάει έτσι και μπορεί να κάτσει και 10 λεπτά χωρίς να πει τίποτε. Μόνο να σε κοιτάει. Λες, Παναγίτσα μου, αυτό το μάτι, δηλαδή δεν θα πεθάνω εδώ πέρα, τον έχω φτιάξει σε 10 λεπτά τον καρκίνο. Και μετά σου πετάει μια κακία. Και έρχεται την άλλη φορά και μου κάνει ακριβώς το ίδιο. Στέκεται στην πόρτα εκεί, σαν τον Ιησού Χριστό. Με στη ζέστη, αυτό με τρελαίνει, εντωμεταξύ δεν μπαίνει αέρας και έχουμε την άλλη που μπλοκάρει και τον αέρα. Με την πρέσα εγώ να υδρώνω και να έχω την άλλη που μου κάνει παραβάν.
Τέλος πάντων. Και μπαίνει μέσα λοιπόν και μου λέει να πεις στον αριστοκράτη σου, καινούρια ονομασία για τον άντρα μου, δεν ξέρω πώς της ήρθε, αριστοκράτης. Είμαστε ό,τι πιο χίπικη κατάσταση υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο, αριστοκράτη τον είπε. Να έρθει να μαζέψει λέει τα πλυντήρια από εδώ πέρα, δεν θέλω να ξαναπλένετε εδώ. Πρωί έτσι, 7 η ώρα, στα καλά καθούμενα, μπομ. Της λέω, άκου, γιατί έχω φτάσει σε αυτό το σημείο τώρα. Της λέω, φύγε, σε παρακαλώ, κάνει και πολύ ζέστη. Δεν έχω καμία όρεξη. Εκεί αυτή. Πήγα πολύ κοντά της τη δεύτερη φορά. Στα μούτρα της έτσι πήγα. Και της λέω, σήκω, φύγε, αυτή τη στιγμή από μπροστά μου. Και εκεί έρχεται το κορυφαίο. Ότι θα καλέσει κάτι φίλους γνωστούς Αλβανούς που έχει, θα τους πληρώσει για να με δίνουνε. Άκου τώρα, έγινε και μαφιόζα η μάνα μου στα γεράματα. Δηλαδή ότι να είναι η γιαγιούλα, τα φέρω Αλβανούς να σε δίνουνε. Ρε, θα τρελαθούμε. Το είπε πριν 2 εβδομάδες πάλι, εκεί που καθόμασταν και ο πατέρας μου ήταν μάρτυρας. Πέταξε ένα κάτι τέτοιο ότι εγώ έχω γνωστούς και μπορώ οποιαδήποτε στιγμή άλλο να τους πετάξουν έξω από το σπίτι τους, δηλαδή να έχουν να μας πάρουν για να μας πετάξουν. Κάτι κουφά τέτοια τέλος πάντων. Και αυτή είναι, ναι, να το βιντεάκι για την Βελγίδα και τον Τούρκο, πώς λέει ο γιος μου. Αυτό το πακέτο όλο. Η τρέλα, η τρέλα. Και ζήλια που σας έλεγα λοιπόν, η ζήλια από τη μάνα προς την κόρη για τον χρόνο που περνάει ο άντρας της μαζί μας, με την οικογένειά μου δηλαδή, η παρέα. Γιατί πέταγε πολύ σημαντικές κατηγορίες, δηλαδή ότι τον εκμεταλλεύεστε, τον βάζετε και δουλεύετε, ή έλεγε στον πατέρα μου όταν θα σταματήσει να δουλεύεις για τους Παπαδοπουλαίους, λέμε τώρα το επίθετό μας τέλος πάντων, να κάνεις και καμιά δουλειά από εδώ, ας πούμε, κάτι τέτοια. Αυτή στην ουσία βλέπει τον πατέρα μου έτσι. Θα ήθελε ο πατέρας μου να τις κάνει όλες τις δουλειές. Προβάλλει ότι εμείς τον εκμεταλλευόμαστε και τον βάζουμε να δουλέψει. Μόνο που εμείς δεν τον βάζουμε να κάνει τίποτε. Ό,τι θέλει κάνει. Ελεύθερο έχει το δικό μας κομμάτι της γης, δηλαδή αυτό που είναι κοντά μας, για να μην την ενοχλούνε. Του είπαμε, βάλε τις κότες σου, βάλε από εδώ πέρα μας, δεν μας ενοχλεί τίποτε. Ούτε ο θόρυβος, ούτε η φασαρία, ούτε τα κοκορίκου, ούτε τίποτε. Βάζει και τα λαχανικά του και έρχεται και κάθεται στο εξωτερικό του σαλονάκι, ας πούμε, όπου είναι ελεύθερος να κάνει ό,τι θέλει. Δεν μπορεί να καταλάβει η μητέρα μου ότι φεύγει από εκεί πέρα ακριβώς γιατί από εκεί είναι πίεση, είναι αρνητικότητα, είναι κριτική, είναι πίεση. Τι κάνεις, πού πας, τι ώρα, δεν μου πες που πας. Βρε μάνα, δεν μπορεί να σου λέει κάθε μέρα ότι πάω στον κήπο, ας πούμε, στο κτήμα. Δίπλα είναι, δεν πάει στην άλλη άκρη του νησιού. Και το βραδάκι που γίνεται πίσω, καμιά φορά μας έλεγε, ελάτε και λίγο μαζί μου, όταν δεν είχε όρεξη δηλαδή να την ακούσει, ήθελε λίγο για να σπάσει και να έχουμε πιο πολλά θέματα να συζητήσουμε. Και πηγαίναμε και του κάναμε παρέα εκεί πέρα, και αυτούνού και αυτηνής, αφού και αυτή ερχόταν έξω. Και εκείνη ερχόταν έξω. Αλλά προκαλούσε τσακωμό συνέχεια. Ή ήταν η ώρα της, όπως έλεγε και ο πατέρας μου, που δεν υποφέρεται. Αλλά το να μας βλέπει εμάς την εκνεύριζε ακόμα πιο πολύ. Γιατί ήθελε αυτόν τον χρόνο μαζί του. Δεν ήθελε εμάς εκεί καθόλου. Και μετά άρχισε να γίνεται κακιά μαζί μου, με τον άντρα μου, έτσι ώστε να μας προσβάλλει δηλαδή, έτσι ώστε να σηκωθούμε να φύγουμε. Μια μέρα μου πέταξε το κορυφαίο, μου λέει για τον πατέρα μου πάλι, πότε θα έρθει και γιατί είναι τόσο καιρό στον κήπο και όλα αυτά. Λέω, την κάβλα του κάνει ο άνθρωπος, αυτό που του αρέσει να κάνει, εσένα τι σε κόβει δηλαδή. Κάτσε να κάνεις αυτά που συνήθως έκανες πριν έρθει, δεν κατάλαβα. Να έρθει λέει να βαρεθεί μαζί μου. Να έρθει να βαρεθεί μαζί μου. Την πνίγεις, δεν την πνίγεις. Την πνίγεις. Κορυφαία, κορυφαία, έχει βγάλει πάρα πολλά, αλλά τώρα δεν τα θυμάμαι, εντάξει. Είναι πολλά και αν δεν τα πεις εκείνη τη στιγμή σου φεύγουνε μετά. Και αν δεν τα πεις φρέσκα φρέσκα, μετά εντάξει, περνάει, περνάει, έρχεται ένα άλλο και συμπληρώνει, ας πούμε, ή συμπληρώνει ή παίρνει το πιο πάνω, α, αυτό είναι πιο κορυφαίο από το προηγούμενο. Πολλά τρέλα, αλλά σιγά σιγά θα ξανακάνω, μπήκε ο Σεπτέμβρης, τώρα σιγά σιγά θα ξανακάνω βιντεάκια. Γεια σας.